Πάμε! Πάμε! Να δούμε κυρίες και κύριοι, οι δύο ομάδες των Σταυρών, Τάρσου επί του τελικό. Εδώ βλέπουμε κυρίες και κύριοι ένας μεγάλος τελικός ανάμεσα σε δύο πολύ καλές ομάδες. Στην μετάδοση του Σωτηρακόπουλου εδώ βλέπουμε τις δύο ομάδες. Οι αντεκάδες είναι για την ομάδα του Ζουτή, Βλάσης, Τρέου, Κώστας, Χρήστος, και για την ομάδα του Ζάζαρη, Γιάννης Γιάζαρης, Στέλιος Σιόλας, Γιάννης Σπινάκιας, Κώστας Σιόλης και Προκόπης Αθανασόπουλος. Είναι μαλάκας πας. Εδώ οι φωτογραφίες πάνε για τις αναμνηστικές φωτογραφίες. Δηλώσεις, εδώ βλέπω ο Γιάννης Σπινάκιας λέει ότι η κούπα είναι δικιά του. Για να δούμε τι θα γίνει στο τέλος. 1.000 ευρώ κάνει η Πέτρα. Να βγάλει έξω το κύπελο, ρε παιδιά. Πάρτε έξω το κύπελο. Γιάννης, εκεί πήγε πάρα πριν. Εκεί πήγε πάρα πριν, πες πειραμίδι πρώτα. Οι δύο ομάδες είναι έτοιμες να ξεκινήσουν. Βλέπουμε τον τερματοφύλακα. Και η μπάλα στη σέντρα με τον Γιάννη τον Βιάζαρη. Ξεκινάει το παιχνίδι, Στέλιος Σιόλας. Για τον Προκόπη, πάλι Στέλιος. Διώχνει Βλάσης για το κότσο. Αλλά παίρνει ο Άλμπερτ. Αφήνει για το κότσο. Διώχνει ο Προκόπη πάνω στο Κώστα και... Παίρνει γρήγορα, παίρνει ο Ζουτή. Παίρνει όμως ο Στέλιος, για να δούμε. Όχι, πλάγιο. Εκτελεί ο Στέλιος στο Ζάζαρη. Ο Ζάζαρης κάνει μια τρύπα. Εκτελεί ο Γιάννης Τσόλης. Στο Ζάζαρη Χρήστος διώχνει πάλι στο πλάγιο. Όχι, λέω. Ο Χρήστος εκτελεί στο Ζάζαρη. Στον Μπίλι πάλι. Φύγε μπροστά την κάμερα. Δηλαδή Γιάννης Παρασκευόπουλος. Αφήνει για τον Άλμπερτ. Αφήνει για τον Άλμπερτ. Περνάει υπέροχα. Χάνει. Και πλάγιος για την ομάδα του Γιάννη Τσόλη. Γιάννη Ζάζαρης και η μπάλα out. Να φωνάζει το Στέλιο στο Σιόλα. Ήσουν παίκτας ο Γιάννης ο Ζάζαρης. Εδώ ο Γιάννης ο Παρασκευόπουλος φτιάχνει κάτι στο μπουφάν του. Τερματοφύλακα και ο Πλάσης Σερμπαλά. Ναι. Γιάννη. Γιάννη Παρασκευόπουλος. Γιάννη Ζουμίρε. Ένα άστοχο ελεύθερο για τον Τρέο. Ο Τρέο δεν προλαβαίνει όμως την μπάλα. Τι πήριξε και να κάνει. Παίζουμε σε ένα βαρύ αγωνιστικό χώρο. Και χέρι για τον Στέλιο Σιόλα. Γιάννης Σπινάκιας. Γιάννης έχει την μπάλα, περνάει υπέροχα τον Κώστα και κερδίζει πλάγιο. Γιάννης Τσόλης σε πλάγιο και χέρι για την ομάδα του Σντή. Σντή. Κόβει ο Στέλιος. Σπινάκιας. Κόβει ο Σντή. Λάθος ο Σντή, δυστυχώς για την ομάδα. Τραγικό. Στέλιος έχει μεγάλη ευκαιρία για την ομάδα του Γιάννη Γιάζαρη για να δούμε τι θα γίνει. Μια βαθιά παλιά για τον Τρέο, δεν προλαβαίνει και παραβαίνει out. Κωνστατσόρης στο ελεύθερο για τον Γιάννη Γιάζαρη. Γιάζαρης για το Σφινάκια. Και τώρα ο Στέλιος Σόλας. Ο Στέλιος κόβει την μπάλα. Ζάζαρη σώζει! Ναι ρε Ζου! Έτσι! Μεγάλη ευκαιρία με το Ζουντή να σώζει! Και βουβουζέλες να είχαμε τώρα. Εσύ έχεις, Ποιος φυσάει από εκεί πάνω. Και ένα μετά και την ομάδα
του Γιάννη Ζάζαρη! Από κολοβαρδία! Από κολοβαρδία αυτό έχω να πω. Κολόφαρδο ήταν. Εδώ βγάλε λίγο. Ήταν κολόφαρδο γκολ, ήταν κολόφαρδο. Εντάξει, αυτό έχω να πω. Είναι λίγο ψηλό στο τερματοφύλακα και αυτό. Ναι, γι' αυτό. Άντε ρε σου δει! Εκεί! Την μπάλα για να δούμε! Κόβει ο Κοσμάκης! Του έπαιξε να κερδίσει! Ένα μεγάλο παιχνίδι παρακολουθούμε, βλέπουμε! Εσύ τι λες για τον αδερφό σου, τον κοντό που έφαγε τον γκολ? Είναι πολύ μαλάκας και στούπης. Τρέου μπερδεύονται μεταξύ τους, Τρέου περνάει τα σφινάκια! Το σου το 1-1! Να σου μαλάκα! Να! Κάσουμα! Δεν περνάει. Α, όχι, τώρα είναι και το Σουδί. Σουδί 2-0. 2-0. Να σκόρερ! Να το σκόρερ! Γιάννη. 2-0 φωνάζει ο αρχηγός της ομάδας του Σουδί. Έλα ρε Σουδί. Νευρίασε ο Σουδί, εντάξει. Είναι ένα κλασικό παιχνίδι. Σαρμπαλάς Γιάννη, ο αδερφός δεν κάνει ούτε για το πανηγύρι της Ταγίας. Γεια να βγάλτε ένα. Έλα Ζάζαρη. Κάτσε ρε πούς την κολόφαρδο εσύ. Σε πιες τώρα! Αρχίδη, έτσι πως καθόμουν να πει το γύρω δεξιά. Έρθει η μπάλα με τον... Σουδί! Να είναι στο ελεύθερο. Ο Γιάννης Ζάζαρης. Έχει την μπάλα. Έξι λεπτά! Όχι στην επίδεση! Πάμε για Ο Παπαγγελής. Στέλνωσε, γυρίζει και κόβει. Για να δούμε, ο Κώστας. Την μπάλα είναι λάθος. Σφινάκιας έχει την μπάλα. Παίρνε τα Γιάννη! Σφινάκιας. Γιάννη Ζάζαρη, Γιάννη Ζάζαρη. Καπνίζε μου στο όλος αέρας. Φώναψε. Ο Σφί τον έχει! Ο Σπύρ κάνει κάτι τσαλιμάκια. Κάνει κάτι μαλακίες συνέχεια από πριν. Βγήσε. Καπνογόνα. Για να δούμε τι θα γίνει στο τέλος. Έχουμε και καπνογόνα! Σε σχήμα τσιγάρου! Πρέπει να βγάλω να δούμε με τι κάνει το καπνογόνα, ρε. Του Τζέσον είναι το Ι. Κάτσε ρε. Του Τζέσον είναι το Ι. Δεν είναι τόιμο ρε. Το Φλάσ. Χάσαμε την καλύτερη φάση. Ο Ζουδιάν. Ο Ζουδιάν δεν λογάει. Δεν μπορούσε να τη φάσει ο Ζουδιάν. Το Γιώμα. Είναι ο Φίφης που τα χαρίζει. Ο Στεμιάν. Φίφης. Ω Φίφης. Ω Φίφης. Περνάει τον Μπόκο. Ω Φίφης. Αφήνεις ο κότσος. Ένα ξά. Τι ατρόμη το πάει τώρα. Έχουμε και το καπνογόνα κύριε Σιωτσίρε. Το τσιγάρο λογιώνουμε τα καπνογόνα σε σχήμα τσιγάρο. Θα δω τι γίνεται. Έχουμε και καπνογόνα. Πω, καταπληκτικό. Το δείχνει. Πάμε για άλλο πράγμα. Βγάλε τα καπνογόνα μια φορά. Βγάλε τα καπνογόνα. Κάνε το στόμα έτσι. Μπάλα το ολόκληρος Παπαγγελής. Το σούτ στα χέρια του Κώστα Τσόλιβου. Ένα μεγάλο παιχνίδι. Με δύο παλμάδες για το κύπελο. Ω, τραγικό το λάθος! Τραγικό το λάθος του Παρθένη! Και τελειώνει τον γκολ. Και τελειώνει το παιχνίδι. Τι το έθεσε στο χέρι μπροστά. Ο Παρθένης έκανε δύο τραγικά λάθη. Ένα του πέρασε το λάθος που έχασε την μπάλα. Και ένα Ομάδα γκολ που του έχασε. Ζωτή Τραγικό. κοιμάται. Κοιμούνται όρθιοι τα παιδιά. Ρε, να σου πω να πω. Θα πάρω μια συνέντευξη από το βλάκι. Δεν τελειώστε ρε. Ρε, σου λέμε να το συμπληρώνουμε. Ρε πάτε! Πας! Κύριε τερματοφύλακα, τι έχετε να πείτε για τα γκολ που έχετε φάει? Παναγίες. Τι έχεις να πεις? Τι έχεις να πεις για τα γκολ? Όχι, θα μου το φάω. Δικαιολογείτε το πρώτο γκολ από 3 μέτρα. Να το φας. Κοντοστούπι. Άσε κουρπογάνι. Ο κύριος ο Παπαγγέλης κόβει και απλά έρχεται την ομάδα του Γιάννη Σφινάκια.
Περνάει ένα, περνάει δύο. Μέσα στο πλάγιο. Ζάζαρης για σπινάκια. Σπινάκια για τον Πόκολη. Και Πόκολη. Σπινάκια στους ανακερδίζει, κάνει κάτι τσαλιμάκια. Ένα υπέροχο Σπινάκιας. Κάνει και μια υπέροχη παλιά και κάνει το 4-0. Κάνει ομιχτική επέμβαση για τον Βλάση, τον Λεπαλά. Μεγάλη απόκριση από τον τερματοφύλακα του αιώνα. Αυτό το θηρίο που βλέπετε μπροστά σας, αυτό το τερματοφύλακα Είναι ο γιος του Μπουφόν. Σπινάκιας έχει την μπάλα. Περνάει υπέροχα. Και το Πόκολη. Πόκολης έχει την μπάλα. Σπινάκιας έχει την μπάλα. Κάνει τα τσαλιμάκια και κερδίζει το γκολ. Πάτε μωρή πουτάνα. Παλιά το τρέο, μαλακία. Δεν τον προκόπτω. Δεν πάνω, αλλά. Ο Βλάσης φωνάζει. Ζουτί. Κάνει επέμβαση. Γεμάτ. Κοίτα το κάρπι. Κάρι μάνα. Καταλιώνει το παιχνίδι! Λασάκο, τράβαγε κανένα σίδωρο κι άστα αυτά. Μια φάση ακόμα. Τώρα στο κύπελλο το έχει η ομάδα του Ζάζαρη. Τέλος παιχνίδι, για να δούμε. έχουμε το πρόσωπο του αγώνα εδώ. Τι έχετε να πείτε για το παιχνίδι? Ήταν μια άνετη νίκη. Παλέψαμε. Το μικρόφωνο. Κερδίσαμε. Έβαλα προσωπικά 2 γκολ. Εντάξει, ήταν Στο γεώνι μου και άμα έβαλες. Αυτόγραφο. Κέντρο για την αποστολή, Στην μπλούζα, αυτόγραφα. Χαιρέτα ρε μαλά, μέσα στο κύπελλο πάει να πάρεις. Όλοι χαιρέτες στο Μισελ Πατινίδη. Επόμενος άλλος ποιος θα δώσει. Έλα, είμαστε και φίλοι εμείς, έλα εκεί. Όλε! Αυτό θα πω.